Καλησπέρα παιδες, είμαι ο Λίας ο Radiri Gamer και σήμερα κάνω review του Naruto Chapter 651. Ένα καλό chapter θα έπρεπε να πω αυτή τη φορά, διαφορετικό από τα προηγούμενα δύο, ότι βλέπουμε κάπως η δράση και το plot φαίνεται ότι προχωράει σιγά σιγά. Βασικά βλέπουμε την ολοκλήρωση της ένωσης του Σουσάνο με το Kyuubi, όπου βασικά είναι το Kyuubi, σκεφτείτε, με την πανοπλία του Σουσάνο απάνω του και να κρατάει και ένα σπαθί. Μια τρομερή οντότητα που φαίνεται ακόμα πιο μεγάλη και από το Kyuubi και από το Σουσάνο το οποίο βλέπαμε πριν. Έτοιμη να διαλύσει τον Obito βέβαια. Και ο Naruto βλέπουμε ότι το δεύτερο το οποίο κάνει είναι καλεί όλους τους φίλους του να ενωθούν και εκείνοι με το Kyuubi. Συγκεκριμένα πάει ένα άτομο σε κάθε μία από τις ουρές, όπου σε αυτές τις ουρές ο Naruto έχει ετοιμάσει κάποια Rasengan, έτσι, και λέει στους φίλους του να πιάσουν τις ουρές και να ενώσουν όλα αυτά τα Rasengan σε ένα και σε μία επίθεση για να μπορέσουν να σπάσουν την ασπίδα του Obito και να μπορέσουν μετά ο Sasuke με τον Naruto να χτυπήσουν τον Obito με το σπαθί τους. Ωραία. Ο Obito βέβαια έχει και αυτός ένα δικό του σπαθί, ένα δικό του όπλο, το οποίο είναι το σπαθί του Sage of the Six Paths, το οποίο λέει ότι είναι πάρα πολύ δυνατό και ότι ο Naruto και ο Sasuke δεν έχουν καμία ελπίδα. Βασικά ο Obito επιμένει ότι δεν έχουν καμία ελπίδα ακόμα, επειδή βλέπει και το φεγγάρι και από ό,τι φαίνεται το δέντρο, το Shinju, θα ανθίσει όπου να είναι. Οπότε και ο Obito κάνει τις τελευταίες του τις ετοιμασίες επίθεσης για να ορμήσει απάνω στον Naruto και στο Sasuke. Όμως τα πράγματα δεν πάνε ακριβώς όπως τα θέλει, διότι κατά πρώτον ο Kakashi φαίνεται ότι έχει ένα ψυχικό δεσμό με τον Obito μέσω του Sharingan, οπότε βλέπει ότι βλέπει και ο Obito και ακούει και ότι ακούει και ο Obito, και ο Kakashi βλέπει ίσως για πρώτη φορά τον Naruto και τον Sasuke να συνεργάζονται μαζί, έτσι, οπότε εκπλήσεται λίγο που το βλέπει αυτό, δεν το περίμενε από ό,τι καταλαβαίνω. Αλλά επίσης όμως, βλέποντας αυτά τα οποία βλέπει και ο Obito και ακούγοντας και αυτά τα οποία ακούει επίσης, λέει ο Kakashi από μέσα του ότι όσο ηλίθιος και να φαίνεται κάποιος, εάν κάνει πάρα πολλές προσπάθειες στο να πετύχει κάτι, τότε ο υπόλοιπος ο κόσμος θα τον αναγνωρίσει και θα τον ακολουθήσει. Και αυτό συμβαίνει και με τον Naruto από ό,τι φαίνεται. Και καθώς ο Kakashi τα σκέφτεται όλα αυτά, βλέπουμε την τελική σύγκρουση μεταξύ του Naruto, του Sasuke και του Obito, και οι δύο να ορμάνε ο ένας τον άλλον με παρατετραμένα τα σπαθιά τους, τέλος πάντων. Γίνεται η σύγκρουση στα δύο σπαθιά, αλλά τη στιγμή που γίνεται αυτό, ο Obito κατά μία έννοια ταυτίζεται με τον Naruto, να το πω έτσι. Και ο Obito μετά ξεκινάει να έχει κάτι σκέψη του στυλ για το πώς θα ήταν εάν ήταν εκείνος ο Hokage, ας πούμε, και το πώς θα ένιωθε εκείνος, και το πώς θα ήταν να έβλεπε το δικό του πρόσωπο χαραγμένο απάνω στον τοίχο των Hokage, να το πούμε έτσι. Εκεί που φαίνονται τα πρόσωπα όλων των Hokage, ωραία. Και επίσης το πώς θα ήταν να ήταν μαζί με τους φίλους του και με τον Kakashi και να μεγαλώνουν μαζί και να εξελιχθούν μαζί επίσης. Οπότε ο Obito δεν είναι σίγουρος γιατί τα σκέφτεται όλα αυτά, αλλά είναι μάλλον αυτό το οποίο έλεγα σε προηγούμενο μου επεισόδιο, ότι ο Obito ταυτίζεται πάρα πολύ με τον Naruto από ό,τι φαίνεται. Και ενώ τα σκέφτεται όλα αυτά, φαίνεται ότι ο Obito ίσως να αποδυναμώθηκε κάπως, επειδή βλέπουμε καθώς τα σπαθιά του συγκρούονται, το σπαθί του Obito να σπάει και ο Naruto με το Sasuke από ό,τι φαίνεται να καταφέρουν ένα γερό χτύπημα στον Obito επιτέλους. Αυτή εντωμεταξύ είναι και η τελευταία τους επίθεση, οπότε υποθέτω ότι πλέον τον Obito καταφέρνουν και τον χτυπήσανε και του έκαναν και θανάσιμη ζημιά. Και το chapter από ό,τι φαίνεται τελείωνε εκεί. Ήταν ένα μικρό chapter, αλλά καλό chapter για μένα, διότι όπως έλεγα και σε προηγούμενα μου επεισόδια, το Naruto σε πολλά chapter έπασχε από στασιμότητα, δηλαδή τα πράγματα μένανε όπως είναι και δεν βλέπουμε καμία εξέλιξη. Αλλά στο chapter αυτό βλέπουμε εξέλιξη και επιτέλους βλέπουμε και την τελική σύγκρουση των δύο, δηλαδή του Naruto, του Sasuke και του Obito, ή μάλλον των τριών, όχι των δύο, ζητώ συγγνώμη. Μου κάνει εντύπωση που ο Kakashi μένει ακόμα στη διάση του Kamui και δεν έχει πάει στους υπόλοιπους, ενώ φαίνονταν δύο chapter πριν ότι ετοιμαζόταν για να πάει, αλλά έχει μείνει ακόμα εκεί. Απλώς έλπιζα ο Kakashi να έκανε επιτέλους κάτι παραπάνω από το να κάθεται και να σχολιάζει και να μιλάει και να λέει πάρα πολλές σκέψεις για τον Obito, διότι εδώ που τα λέμε ήδη αυτό το έχει κάνει πάρα πολλές φορές, ωραία. Τώρα, όσον αφορά για μια άλλη σκηνή που είδαμε, δηλαδή που ο Naruto που κάλεσε όλους τους φίλους του αφού ενώθηκε το Kyuubi με το Susano και μπήκε ο ένας από τους κάθε φίλους του σε μία από τις ουρές, όπου ο Naruto τους είχε ετοιμάσει κάτι Rasengan και όλοι μαζί τα χρησιμοποιήσαν για να χτυπήσουν τον Obito. Πιστεύω ότι αυτό ο Kishimoto το έκανε σαν μια απόπειρα για να δείξει ότι όλοι οι φίλοι, ότι είναι πάλι όλοι μαζί, ότι είναι η λύση, ας πούμε, για να λυθούν όλα τα προβλήματα και να σταματήσει και ο πόλεμος, ή ότι πάντα υπάρχει μια ελπίδα στις μελλοντικές της γενιές. Και το καταλαβαίνω αυτό από τη μία. Από την άλλη όμως μου φάνηκε λίγο άτομο, διότι και ο Naruto και ο Sasuke και οι φίλοι τους έχουν χάσει την επαφή μεταξύ τους εδώ και χρόνια, εδώ που τα λέμε στο manga. Και μου φαίνεται παράξενο να βλέπουμε ότι οι φίλοι του Naruto ότι έχουν ξαφνικά τόση μεγάλη σημασία και ότι είναι εκείνοι, ας πούμε, που οδηγούν τα πράγματα προς τη νίκη και προς το μέλλον όλοι μαζί σαν μια γροθιά. Διότι να σου πω την αλήθεια, σε μένα δεν μου δημιουργείται καθόλου το συναίσθημα αυτό και μου φάνηκε και λίγο παράξενο εδώ που τα λέμε. Τέλος πάντων, εντάξει, ήταν μια απόπειρα πιστεύω από τον Kishimoto για να δείξει ότι όλοι οι φίλοι ότι είναι ενωμένοι κλπ. Αλλά και πάλι
δεν νομίζω ότι το μεταδίδει το μήνυμα τόσο καλά όσο θα ήθελε σε όλα αυτά τα chapters του Naruto που διαβάζουμε εδώ και χρόνια. Τουλάχιστον από τότε που ξεκίνησε το Shippuden, στο μεγαλύτερο το μέρος ο Naruto έχει χάσει την επαφή του, ας πούμε, με όλους τους φίλους. Διότι είτε είναι κάπου και εκπαιδεύεται, είτε πολεμάει τους κακούς, είτε κάνει κάτι άλλο. Οπότε το λέω και πάλι, αυτό το τελευταίο κομμάτι μου φάνηκε λίγο άτομο και λίγο παράξενο. Τέλος, όσον αφορά τον Obito, ο οποίος έβλεπε τον εαυτό του να είναι Hokage, δηλαδή το ότι ταυτίζεται με τον Naruto από ό,τι φαίνεται, και ότι φανταζόταν το πώς θα ήταν εάν ήταν Hokage εκείνος κλπ. Αυτό το κομμάτι μου άρεσε πάρα πολύ, θα πρέπει να σου πω. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά η ιδέα ενός Obito να είναι καλός και να είναι και Hokage, εμένα μου αρέσει, να σου πω την αλήθεια. Ίσως να είναι και η τροπή των πραγμάτων που ήθελε και ο Obito να πάρει βαθιά μέσα του, αλλά τελικά δεν συνέβη, διότι τον βλέπουμε απάνω από τον τάφο της Rin μαζί με τον Kakashi, ξέρετε κλπ. Το οποίο σημαίνει ότι συμφιλιώθηκε με τον Kakashi και ότι συνεχίζουν και ζουν τη ζωή τους κανονικά. Πιστεύω ότι αυτό ίσως να ήταν το όνειρο του Obito από την αρχή, αλλά να το εγκατέλειψε μετά στο τέλος. Ποιος ξέρει. Και μετά από τις σκέψεις αυτές, βλέπουμε το σπαθί του Obito να σπάει τη στιγμή που υποτίθεται ότι είναι το πιο δυνατό σπαθί που υπάρχει, ας πούμε. Το οποίο σημαίνει ότι όντως αυτές οι σκέψεις μαζί με τη δύναμη του Naruto και του Sasuke και όλων των υπόλοιπων, από ό,τι φαίνεται πλέον ο Obito έχει νικηθεί, για μένα τέλος πάντων. Τώρα δεν ξέρω αν θα πεθάνει στο επόμενο chapter ή αν ο Madara επιτέλους θα αναλάβει τον έλεγχο όπως λέει, διότι υποπτεύουμε ότι μάλλον θα γίνει αυτό. Διότι αν ο Obito έχει χτυπηθεί και δεν μπορεί πλέον να είναι ο host του Shinju, του Jubi τέλος πάντων, ο Madara θα αναλάβει τον έλεγχο. Το οποίο σημαίνει επίσης ότι θα έχουμε ακόμα πιο τρομερές και φοβερές μάχες. Έστω και αν υποψιάστηκε ότι αυτή ότι ήταν και η τελευταία τους επίθεση, πιστεύω ότι θα έχουμε και άλλες μάχες μετά να δούμε στο μέλλον. Και πάλι το λέω και πάλι ότι χαίρομαι πολύ που βλέπω το manga να προχωράει και την ιστορία να συνεχίζει. Μας είχε καθυστερήσει πάρα πολύ για πάρα πολλά chapter και ξέρω ότι είχα γκρινιάξει πάρα πολύ για αυτό. Αλλά χαίρομαι τουλάχιστον που βλέπω τον Naruto να έχει πάρει μια πορεία επιτέλους. Οπότε ελπίζω να δούμε περισσότερα καλά πράγματα στα επόμενα chapters. Αυτά παιδες, αυτό ήταν το review μου του Naruto για αυτή την εβδομάδα. Ελπίζω να σας άρεσε. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε και ευχαριστώ για όλους σας την υποστήριξη. Να είστε καλά, να περάσετε ένα καλό απόγευμα και θα τα πούμε. Να είστε πάντα καλά. Γεια σας.